Ναι. Άννη Μούλτς, χρόνια πολλά. Άννη Μούλτς. Γεια σου δάσκαλε. Τώρα θα γίνει το έθιμο τα τραγούδια των γυναικών κοριτσιών. Είναι ένα έθιμο πολύ παλιό που πρέπει να το σεβαστούμε. Πρώτον να το σεβαστούμε αυτοί που ήρθανε και ξέρουν τα τραγούδια, αυτοί που ήρθαν για να μάθουν τα τραγούδια, και πρέπει να ακολουθηθεί μία τάξη στο χώρο. Θα το σεβαστούμε αυτό, παιδιά. Ξέρω ότι θέλετε να πάτε με τους συγγενείς να πιαστείτε, αλλά πρέπει οι ομάδες που τραγουδάνε πραγματικά να είναι μαζί για να ακουστεί το τραγούδι. Και ανοίξτε το κοινό που παρακολουθεί, να ανοίξει τον κύκλο. Καλά. Παιδιά, βγείτε έξω από τα μικρόφωνα, δεν χωράμε στον κύκλο. Οι δεσποινίδες, ελάτε εδώ στο κέντρο. Ελάτε εδώ στο κέντρο, Μπείτε μέσα τα κοριτσάκια, μέσα από τα μικρόφωνα, Τα αγοράκια να βγουν έξω, δεν χορεύουν τα αγόρια και τραγουδάνε. Εκεί, μέσα. Οι δεσποινίδες, απλωθείτε στον χώρο να ανοίξουμε τον κύκλο. Κλειστός κύκλος. Ανοίξτε τον κύκλο εδώ. Εγώ δεν ξέρω που ήρθε.